Καλωσορίζουμε την εκπομπή στον τόπο που γεννήθηκα. Στο ομορφότερο Καμποχώρι, το Βαλτερό αποτελεί το ομορφότερο Καμποχώρι της έφορης κοιλάδας του νομού Σερών. Παράλληλα όμως υπάρχουν και οι άνθρωποι που το περιβάλλουν, που είναι αυθεντικοί και φιλόξενοι. Ο Δήμος Ηράκλειας, όπως γνωρίζετε, είναι πολυπολιτισμικός. Αποτελεί το σημείο σύγκλησης και ζύμωσης παραδόσεων, ηθών και θύμων σε όλη την περιοχή, παρότι οι κάτοικοι προέρχονται από διαφορετικές περιοχές καταγωγής και ιδιοσυγκρασίας. Τόσο οι ιδιώτες όσο και οι τοπικοί σύλλογοι συγκεντρώνουν στοιχεία από το παρελθόν και ταυτόχρονα μέσα από αυτές τις εκδηλώσεις προσπαθούν να προβάλλουν τον πολιτισμό, το λαϊκό πολιτισμό. Τα ήθη, τα έθιμα κάθε τόπου, οι χοροί, οι παραδόσεις, οι θρύλοι, οι παροιμίες, όλα αυτά αποτελούν το λαϊκό πολιτισμό, τον καθρέφτη ενός λαού. Και μέσα από το λαϊκό πολιτισμό πρέπει να καταλάβουμε ότι αναζητάμε τις ρίζες μας. Ανακαλύπτουμε την φυσιογνωμία μας ως λαός, πιστοποιούμε την ταυτότητά μας, εναρμονίζοντας το χθες με το σήμερα και χτίζοντας το αύριο. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα, ονομάζομαι Πατωτάκη Παναγιώτα, είμαι κάτοικος του Βαλτερού, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Έχουμε 100 μαθητές, όχι 60, έρχονται και από 2 πλαϊνά χωριά, το Γεφυρούδι και την Αμμουδιά. Το σχολείο μας είναι εξαθέσιο και με άλλα 6 κορίτσια είμαστε 7 μελές συμβούλιο. Κάνουμε όσο μπορούμε προσπάθειες να βοηθάμε τους μαθητές σε ό,τι χρειάζεται. Τα 3 τελευταία χρόνια η ομάδα ιδρύθηκε το 1957. Από τότε ανελιπώς βρίσκεται στις κατηγορίες ερασιτεχνικές και πρωταγωνιστεί στα πρωταθλήματα. Το 1981-82 ήταν πρωταθλήτρια της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Σερών και το 82-83 συμμετείχε στη Δέλτα Εθνική κατηγορία. Το τραπέζι που υπάρχει εδώ πέρα με το πλούτο των εδεσμάτων είναι ο καλύτερος πρεσβευτής του χωριού και για τις νοικοκυρές του χωριού.
Επίσης ο κόσμος ο οποίος παραβρέθηκε και παρακολούθησε με ενδιαφέρον την εκδήλωση δείχνει πόσο ενωμένοι είναι, πόσο βρίσκονται στις εκδηλώσεις που διοργανώνονται στο χωριό και πόσο συμμετέχουν ενεργά σε αυτές. Σας καλωσορίζω στο χωριό μας. Ονομάζομαι Δάγκος Δημήτριος, τέος πρόεδρος της παλιάς κοινότητας Βαλτερού, το 86-90 διετέλεισα. Θα ήθελα να πω ότι όλα τα χωριά εκεί του Βαλτερό γίναν με την προσπάθεια όλων των προέδρων, λιθαράκι και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Αλλά φτάσαμε σε ένα σημείο που ο χειρότερος πρόεδρος θα έφτιαχνε ένα καλύτερο έργο από ό,τι κάνει ο Καλλικράτης και ο Καπουδίστριας. Γιατί κακά τα ψέματα, τα χωριά με τον Καλλικράτη και τον Καπουδίστρια, το ξέρει και ο κύριος Υπουργός που διετέλεισε κοινοτάρχης και έκανε ένα χωριό κόσμημα το χωριό του όταν ήταν πρόεδρος, τα χωριά όλα πήραν την αξία και την δύναμη όταν ήταν κοινότητες. Και τώρα χάρη στην προσπάθεια του Βαλτερό παραμένει πάλι ζωντανό, χάρη στην προσπάθεια ενός Δημοτικού Συμβούλου που αγαπάει το χωριό μας, Βαλτεριώτη, και είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Ονομάζομαι Μαρτίνης Δημήτριος, διετέλεισα 34 συναπτά έτη γραμματέας στην κοινότητα Βαλτερού και 4 χρόνια έκανα πρόεδρος του τοπικού. Να ευχαριστήσω το κανάλι 4Ε που επέλεξε το χωριό μας να κάνει αυτήν την τόσο ωραία εκπομπή που τη βλέπουμε, που πάρα πολύ τη βλέπουμε. Να συγχαρώ την πρόεδρο του τοπικού, την κυρία Βασιλαγκάκη, που χάρη σε αυτή τη γυναίκα έγιναν όλα αυτά που βλέπετε σήμερα. Επίσης να ευχαριστήσω όλες τις κυρίες που κάναν τα τόσο ωραία εδέσματα. Όλους τους κατοίκους
που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα αυτό των εκδηλώσεων και εύχομαι και στο μέλλον η Πρόεδρος να διοργανώνει τέτοιες εκδηλώσεις. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να συγχαρώ όλες τις κυρίες, όλες τις γυναίκες του χωριού, εδώ του Βαλτερού, του Πολιτιστικού Συλλόγου,
οι οποίες προετοίμασαν αυτό το μεγάλο τραπέζι, το τραπέζι θα έλεγα που όλους μας έχει κοντά, την εκκλησία, την πολιτεία, τους κατοίκους του χωριού, ενός χωριού το Βαλτερό που είναι το κέντρο εδώ του κάμπου, το κέντρο παραγωγής καλαμποκιού, προσέξτε και αυτό να το τονίσετε ιδιαίτερα, μέσα από την δραστηριότητες αυτού του πολιτιστικού συλλόγου που κάνει και πολλές άλλες δραστηριότητες το καλοκαίρι. Όλοι μας προσερχόμαστε εδώ πέρα να τιμήσουμε αυτούς που διατηρούν τα ήθη και έθιμα και την παράδοσή μας. Και φυσικά τα παιδιά του πολιτιστικού συλλόγου και των άλλων συλλόγων της περιοχής, τον Σεβασμιώτα, ο οποίος είναι πάντοτε μαζί μας στο Σίδερο Κάστρου και τιμάμε την παρουσία του σήμερα και την εκδήλωση, αλλά και ενώνει όλους μας εδώ στην ακριτική περιοχή της Σιττικής, όλους τους δημότες και μάλιστα σε δύσκολες συνθήκες όπως είναι οι σημερινές, όπως είναι αυτή η περίοδος όπου γνωρίζουμε όλοι ότι υπάρχει ακόμα κρίση. Ο Σεβασμιώτας είναι κοντά μας και μέσα από την πνευματική του, την φιλανθρωπική του ενίσχυση προς τους δημότες της περιοχής Σιττικής, πιστεύω ότι δείχνει την ισχυρή παρουσία του. Θέλω όμως πάνω απ' όλο να ευχαριστήσω εσάς που παρακολουθούμε πάντοτε τις δικές σας δραστηριότητες, ένα σοβαρό κανάλι της Εκκλησίας, του πολιτισμού, του πνεύματος, και εσάς ειδικά που είστε σήμερα εδώ να μεταφέρετε και στο κανάλι αλλά και σε όλους ότι οι Έλληνες γνωρίζουν από ποιότητα και των ειδήσεων και των διαφόρων πολιτιστικών εκδηλώσεων, αλλά και γνωρίζουν πάνω απ' όλα το ότι σήμερα στη σημερινή ιδίως κοινωνία πρέπει να υπάρχει ποιότητα σε ό,τι λέγεται μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης και φυσικά πάνω απ' όλα να αναδεικνύουμε αυτό που κάνετε εσείς σήμερα. Η ευρύτερη περιοχή της Ηράκλειας, όπως και το Βαλτερό, έχουν πάρα πολύ πλούσια πολιτιστική παράδοση όσον αφορά τους χορούς, τα μοτίβα και τις μουσικές τους. Σήμερα παρακολουθήσαμε από τα μικρά παιδιά ένα πρόγραμμα μεικτών χορών από τη Θράκη, καθώς το χωριό έχει και θρακιώτες κατοίκους, πρόσφυγες από το 23. Και το μεγάλο τμήμα με τις φορεσιές από το χωριό μας και των ανδρών και των γυναικών χορέψαμε χορούς από την περιοχή και από το χωριό μας. Τα μεγάλα παιδιά χόρεψαν αρναούτα, αραπάκι, τζιγκαρέ, ένα σιρτό σας χορέψαμε, καλημέρα Ελενούδα που είναι ένας τοπικός χορός εδώ στην περιοχή, έναν αστρίτζινι και αν μου ξεφεύγει κάτι, οι χοροί ήταν όλοι από την περιοχή μας από εδώ, από Βαλτερό. Τα μικρά παιδιά σας χορέψανε σιρτό συγκαθιστό, ζωναράδικο, σφαρλί και χασαπιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους εσάς. Το Βαλτερό, όλους τους κατοίκους σας που ήσασταν σήμερα εδώ. Ένας τόπος μικρός, με πλούσια ιστορία που πραγματικά χαρήκαμε που τον επισκεφθήκαμε. Πολλές φορές λέμε εμείς στα τηλεοπτικά γυρίσματα ότι χρειάζεται να στήσεις το πλάνο, να έχεις σκηνοθέτη, να έχεις πάρα πολλά μηχανήματα για να βγάλεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ο τόπος σας εδώ δεν τα χρειάστηκε όλα αυτά. Από μόνος του μιλάει. Από μόνος του κατάφερε να γράψει ιστορία. Μεγάλη τιμή, με μεγάλη χαρά επισκεφθήκαμε και σήμερα το χωριό. Ήταν μεγάλη μας χαρά που βρεθήκαμε μαζί σας. Πραγματικά ευχαριστούμε πολύ. Η εκπομπή στον τόπο που γεννήθηκα φτάνει στο τέλος της. Να είστε καλά από όπου και να μας παρακολουθήσατε, από όλα τα μήκη και τα πλάτη της οικουμένης, από την Αυστραλία μέχρι την Αμερική, την Ασία, την Ευρώπη, την Αφρική. Έλληνες όλου του κόσμου, να είστε καλά. Εικόνα από Ελλάδα, με αυτήν θα κλείσουμε. Να είστε καλά, γεια σας.